Το Scratch είναι μία δημοφιλής πλατφόρμα προγραμματισμού που σχεδιάστηκε για να κάνει τον προγραμματισμό προσιτό, διασκεδαστικό και εκπαιδευτικό για παιδιά και εφήβους. Με το Scratch, οι χρήστες μπορούν να δημιουργήσουν δικές τους διαδραστικές ιστορίες, παιχνίδια και animation, χρησιμοποιώντας έναν απλό περιβάλλον προγραμματισμού βασισμένο σε μπλοκ. Ας εξερευνήσουμε ακόμα πιο αναλυτικά τις εφαρμογές του Scratch στην εκπαίδευση των παιδιών. Εκμάθηση του συστηματικού σκέπτονται. Μέσω του Scratch, τα παιδιά μαθαίνουν να σκέφτονται συστηματικά καθώς πρέπει να σχεδιάσουν το πρόγραμμά τους, να αναλύουν το πρόβλημα και να εφαρμόζουν λύσεις. 2. Ανάπτυξη επικοινωνιακών δεξιοτήτων. Τα παιδιά μπορούν να μοιραστούν τις δημιουργίες τους στην κοινότητα του Scratch, να συζητήσουν ιδέες και να δίνουν ανατροφοδότηση, βοηθώντας έτσι στην ανάπτυξη των επικοινωνιακών τους δεξιοτήτων. 3. Προώθηση αυτορύθμισης και επίλυσης προβλημάτων. Η δημιουργία προγραμμάτων στο Scratch απαιτεί την αντιμετώπιση προβλημάτων και την επίλυσή τους, προωθώντας την αυτορύθμιση και την ανάπτυξη των δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων. 4. Ανάπτυξη δημιουργικότητας. Το Scratch παρέχει στα παιδιά τη δυνατότητα να εκφράσουν τη δημιουργικότητά τους, δημιουργώντας προγράμματα, παιχνίδια και ιστορίες με τον δικό τους μοναδικό τρόπο. 5. Ενθάρρυνση αυτοεκτίμησης και επιτυχίας. Η επιτυχία στη δημιουργία λειτουργικών προγραμμάτων στο Scratch μπορεί να αυξήσει την αυτοεκτίμηση των παιδιών και να τους παράσχει την αίσθηση της επιτυχίας. 6. Ανάπτυξη κριτικής σκέψης και σχεδιασμού. Το πρόγραμμα απαιτεί την κριτική σκέψη και τον σχεδιασμό, προκειμένου να δημιουργηθούν λειτουργικά και ενδιαφέροντα προγράμματα. 7. Κοινωνική επικοινωνία. Το Scratch επιτρέπει στα παιδιά να συνεργαστούν και να μοιραστούν τις δημιουργίες τους με άλλους, προάγοντας την κοινωνική επικοινωνία και την ανταλλαγή ιδεών. Με αυτές τις εφαρμογές, το Scratch αποτελεί ένα πολύτιμο εκπαιδευτικό εργαλείο που μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη πολλών δεξιοτήτων και ικανοτήτων στα παιδιά.